σας μέρα. Σας καλωσορίζουμε στη σημερινή μας εκδήλωση που αφορά την αρχαία ελληνική αστρονομία. Ως γνωστόν, το παράρτημα της Αλαμίνας, της Εταιρείας Αστρονομίας και Διαστήματος, διοργανώνει κάθε Σάββατο, σε συνεργασία με το Δήμο, μαθήματα λαϊκής αστρονομίας. Τα μαθήματα λαϊκής αστρονομίας μπορούν να τα παρακολουθήσουν από μαθητές της 6ης Δημοτικού έως και ενήλικες. Στόχος μας είναι η διάδοση και η εκλαΐκευση της αστρονομίας στο ευρύ κοινό, μιας επιστήμης που, όπως θα αποδειχθεί και από τη σημερινή ομιλία, θεμελιώθηκε επιστημονικά στην Ελλάδα. Επίσης, στόχος μας είναι η αγάπη προς τον όμορφο ελληνικό ουρανό, όπου είναι γραμμένη η ελληνική μας μυθολογία. Η αρχαία Ελλάδα, μητέρα της ευρωπαϊκής και κατ' επέκταση της παγκόσμιας επιστημονικής σκέψης, αρχεί κανείς να καταφύγει στα έργα των αρχαίων Ελλήνων φιλοσόφων για να αντιληφθεί τα θεμέλια και τις αρχές των συγχρόνων επιστημονικών ιδεών. Οι αρχαίοι Έλληνες ανέπτυξαν από πολύ νωρίς ένα αξιοθαύμαστο για την εποχή τους επιστημονικό ορθολογισμό. Αυτός ο ορθολογισμός έθεσε τα θεμέλια για την ερμηνεία των φυσικών ουρανίων φαινομένων, χωρίς αναφορά σε οτιδήποτε υπερφυσικό, μαγεία ή μυστικοπάθεια. Αρχίζοντας από τους ορφικούς, ξεκινάει τότε η έρευνα του ουρανού με βάση μια πρωταρχική επιστημονική σκέψη. Αργότερα, ο Θαλής, ο Μιλήσιος, ο ιδρυτής της Ιωνικής Σχολής, θεμελιώνει την ελληνική επιστήμη και τον θετικισμό. Τους επόμενους αιώνες ακολουθεί έτσι μια στρατιά από φωτισμένους Έλληνες επιστήμονες, αστρονόμους, οι οποίοι συνέβαλαν σημαντικά στην άνδρωση αυτής της επιστήμης του ουρανού, της αστρονομίας δηλαδή. Εδώ αξίζει να αναφέρουμε τα λόγια του Τίξ, του Άγγλου, ότι τα επιτεύγματα των αρχαίων Ελλήνων στο πεδίο της αστρονομίας κατατάσσονται ανάμεσα σε εκείνα τα οποία άντεξαν στον χρόνο και τα οποία αυτή η πρικισμένη φυλή κληροδότησε στους μεταγενέστερους. Αυτό είναι αλήθεια. Αν κοιτάξουμε τον ουρανό ή κάθε φορά που κοιτάμε τον ουρανό ή ξεφυλίσουμε ένα αστρονομικό βιβλίο, βλέπουμε ότι εκεί υπάρχουν ελληνικές ονομασίες και ελληνικές έννοιες που θεσμοθετήθηκαν από τους αρχαίους Έλληνες αστρονόμους. Εμείς οι νεοέλληνες έχουμε καθήκον και υποχρέωση να στηρίζουμε την πολιτιστική μας κληρονομιά και ειδικότερα στις μέρες μας. Μέρος αυτής της πολιτιστικής κληρονομιάς αποτελεί έτσι και η αστρονομία. Αυτή η υποχρέωσή μας βέβαια δεν προκύπτει από εθνικιστικές ιδεολογίες ούτε θέματα ρατσιστικής υπεροχής. Προκύπτει από ένα αρχαίο λακεδαιμονικό ρητό. Άμα εις δε γεσόμεθα πολλό κάρονες. Δηλαδή μπορούν να γίνουμε πολύ καλύτεροι σας. Σήμερα έχουμε κοντά μας, και αυτό μας τιμά ιδιαιτέρως, έναν συμπατριώτη μας, τον κύριο Νίκο Ανδριανό. Ο κύριος Ανδριανός γεννήθηκε στη Σαλαμίνα, έφυγε από πολύ μικρός από την ηλικία του Δημοτικού, μετέβη στον Πειραιά, όπου μετέπειτα σπούδασε ηλεκτρολόγος μηχανολόγος στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο και η μεγάλη του αγάπη προς τη φυσική τον έσπρωξε προς το Πανεπιστήμιο του Πίτσμπουργκ. Εκεί εγκαταστάθηκε για ένα μεγάλο χρόνο, μάλλον γύρω στα 40 χρόνια, αν θυμάμαι καλά. Εκεί εργάστηκε σε ερευνητικά προγράμματα θεωρητικής φυσικής, σε προγράμματα ερευνών υψηλής τεχνολογίας, όπως οπτικά συστήματα διαστημικών ερευνών, συστήματα διαστημικής πλοήγησης, ρομποτικά συστήματα αυτομάτου ελέγχου, αρχιτεκτονική υπολογιστών υψηλής ασφαλείας και άλλα. Έχει διδάξει φυσική και μαθηματικά στο Πανεπιστήμιο του Πίτσμπουργκ, σε διάφορα κολέγια, καθώς και μαθήματα σε θέματα τεχνολογίας, σε τεχνικό προσωπικό εταιριών υψηλής τεχνολογίας. Σήμερα ο κύριος Ανδριανός είναι κοντά μας για να μας αναπτύξει το θέμα της αρχαίας ελληνικής αστρονομίας και πώς αυτή επέδρασε στην ανάπτυξη της σύγχρονης φυσικής. Καλώς ορίσατε κύριε Ανδριανέ. Σας δίνω το μικρόφωνο για να σας απολαύσουμε στην παρουσίαση. Ευχαριστώ πάρα πολύ.
καλά σας λόγια. Είναι ιδιαίτερη χαρά για μένα που είμαι εδώ, στο Βουρκάρι. Αν και σήμερα δεν το θεωρούμε πια Βουρκάρι, γιατί ο Βούρκος υπήρχε, όπως ξέρετε, και τον αισθημάμαι κι εγώ, εν πάση περιπτώσει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ. Ελπίζω να μάθετε κάτι από αυτά τα λίγα που έχω να σας πω. Είναι πάνω στο ίδιο πνεύμα όπως προλόγησε ο κύριος Ραπατζίκος και θέλω να τον ευχαριστήσω και την Εταιρεία Αστρονομίας και Διαστήματος της Σαλαμίνας, που είναι παράρτημα μιας πανελληνίου οργανώσεως και ίσως και παγκοσμίου οργανώσεως κατ' επέκταση. Δεν υπάρχει. Προς στιγμή πανελληνίου. Προς στιγμή πανελληνίου, ναι. Πάνω σε αυτή την... Πρώτα-πρώτα δείξαμε λίγο πριν, ίσως να μην είστε όλοι εδώ, ένα μικρό βίντεο με τις δραστηριότητες του οργανισμού και στο φυλάδιο αυτό που πίσω βλέπετε πολύ εντυπωσιακές εικόνες από τα αστρονομικά όργανα που χρησιμοποιούν. Θα ήθελα να παροτρύνω όλους, και ενήλικες και νέους, εάν ενδιαφέρονται να γίνουν μέλος αυτής της οργανώσεως, γιατί έχουν να μάθουν πολλά πράγματα και είναι και πολύ διασκεδαστικές οι δραστηριότητες που κάνουν. Θα ήθελα να πω ότι όταν διαβάζει κανείς βιογραφίες μεγάλων επιστημόνων και περιγράφουν τι ήταν αυτό που τους έδωσε το κίνητρο να ακολουθήσουν κάποιο επιστημονικό κλάδο, υπάρχουν γενικά 4 είδη δραστηριοτήτων που αναφέρουν περισσότερο. Μία είναι όταν, σαν μικρά παιδιά, και πολλοί από εσάς θα το θυμόσαστε, φτιάχναμε ραδιόφωνα με έναν ορθωτή από κρίσταλο και με 2 ακουστικά, ή αργότερα που ανοίγαμε τα ραδιόφωνα που είχαν τις λιχνίες και βρίσκαμε ποιες ήταν καμένες και τις αντικαταστούσαμε ή φτιάχναμε μόνοι μας ραδιόφωνα από λιχνίες. Αυτή την δραστηριότητα την αναφέρει ο μεγάλος Αμερικανός φυσικός ο Richard Feynman, αλλά σήμερα με την μεγάλη ολοκλήρωση των ηλεκτρονικών κυκλωμάτων ανοίγεις μια ηλεκτρονική συσκευή και βλέπεις πλαστικά κομμάτια και μέσα είναι όλα τα κυκλώματα και δεν τα βρίσκουμε πια. Αυτή έχει λοιπόν περάσει αυτή η δραστηριότητα. Η άλλη δραστηριότητα είναι όταν κάποιος έδινε σε ένα μικρό παιδί ένα μικροσκόπιο και με αυτό άρχισε να κοιτάει τα ζωάκια που υπάρχουν μέσα στο νερό και τη δομή άλλων διαφορών υλικών, και συνήθως αυτό τους έδινε το κίνητρο να σπουδάσουν βιολογία ή ιατρική. Το άλλο ήταν όταν κάποιος τους έδινε ένα τηλεσκόπιο, όπως είναι τα εργαλεία που χρησιμοποιούνται εδώ στην οργάνωση αυτή, και σιγά σιγά άρχισαν να παρατηρούν τον ουρανό, τα άστρα, να μαθαίνουν λίγα μαθηματικά, γιατί η αστρονομία είναι πάρα πολύ μαθηματική δραστηριότητα, αλλά και φυσική, γιατί παρατηρώντας τα άστρα βλέπουμε ότι κάποια είναι πιο λαμπρά από άλλα, κάποια έχουν κάποια χρειά, κάποια είναι λίγο πιο κοκκινοπά, κάποια είναι λίγο πιο προς το μπλε κτλ. Και τους δίνει ένα μεγάλο κίνητρο να ακολουθήσουν είτε τις μαθηματικές είτε τις φυσικές επιστήμες. Και μια τέταρτη κατηγορία που πολλοί γονείς δεν ήθελαν τα παιδιά τους να κάνουν αυτές τις δραστηριότητες ήταν όταν κάποιος τους έδινε ένα κουτί, ένα kit που λέμε, με διάφορες ουσίες που να κάνανε χημικές αντιδράσεις, να παίζανε, ας πούμε, με απλά χημικά πειράματα. Αλλά δυστυχώς τα πιο εντυπωσιακά χημικά πειράματα είναι αυτά που έχουν να κάνουν με αυτό που λέμε ταχείες χημικές αντιδράσεις. Και ο όρος ταχεία χημική αντίδραση είναι κωδικός για έκρηξη. Και πολλά παιδιά χάνανε δάχτυλα, χάνανε μάτια κτλ. Αυτό είναι κάτι που πολλοί γονείς δεν το θέλαν. Αλλά ιδιαίτερα για την αστρονομία είναι πάρα πολύ μορφωτικό και πάρα πολύ εντυπωσιακό και έχετε πολλή διασκέδαση όταν πηγαίνετε σε διάφορα μέρη που υπάρχει αρκετό σκοτάδι, και ιδιαίτερα εδώ στην Ελλάδα που ο ουρανός είναι σχεδόν πάντα καθαρός. Σχεδόν νομίζεις πως θα αγγίξεις τα άστρα άμα κάνεις το χέρι σου έτσι, είναι τόσο λαμπρά. Ενώ σε άλλες περιοχές, όπως εκεί που έχω ζήσει εγώ για πολλά χρόνια τώρα, σχεδόν ποτέ δεν βλέπουμε τα άστρα. Το γαλαξία δεν τον έχω δει ποτέ. Είχα πάει μια φορά στην πιο ανατολική άκρη της Αμερικής, στο Cape Cod, στην πιο ανατολική πόλη της, κοιτάζοντας προς τον Ατλαντικό ωκεανό, προς την Αφρική, και κάπως αμυδρά είδα κάτι και λέω, αυτό θα πρέπει να είναι ο γαλαξίας. Είχα τόσο καιρό να το δω. Εν πάση περιπτώσει, θα σας πω μερικά λόγια σήμερα για την ιστορία και την επίδραση της αρχαίας ελληνικής αστρονομίας. Δυστυχώς αυτά που έχω γράψει είναι πολλά και μακροσκελή και θα πρέπει να γυρίζω σελίδες και ας ελπίσω ότι δεν θα κουραστείτε. Δεν είναι ανάγκη να κοιτάτε εκεί πέρα. Αυτά είναι μόνο για μένα, για να μου υπενθυμίζουν λίγο, και θα κάνω και μετάφραση καθώς προχωράμε. Και πολλές φορές μπορώ να σκαλώνω σε κάτι γλώσσες, σε κάτι λέξεις, να έχετε λίγο υπομονή. Λοιπόν, όπως ξέρετε, όλοι οι λαοί έχουν αναπτύξει
ενδιαφέρον και διάφορες δραστηριότητες για την αστρονομία, ιδιαίτερα για αγροτικές δραστηριότητες, πότε θα είναι η καλή εποχή να σπείρουμε, πότε θα είναι η καλή εποχή να θερήσουμε και όλα αυτά. Μετά για θέματα που έχουν να κάνουν με ναυσιπλοεία για λαούς που είναι κοντά σε θάλασσα όπως οι Έλληνες και διάφορα θρησκευτικά θέματα. Επίσης η μελέτη διαφόρων ουρανίων σωμάτων όπως είναι οι φάσεις της Σελήνης, διάφοροι κομήτες που αναφέρονται κτλ. Μερικά από αυτά θα τα λέω πολύ γρήγορα. Όλοι οι αρχαίοι Έλληνες ιστορικοί και άλλοι έχουν αναφέρει από πολύ νωρίς διάφορες αστρονομικές γνώσεις που είχαν οι Έλληνες. Παραδείγματος χάρη στα ποίηματα του Όμηρου βλέπουμε πολλές περιοχές όπου περιγράφονται αστρονομικά φαινόμενα.